Παρεμβάσεις λοιπόν και παρεμβάσεις μπορούν να υπάρχουν στην τοπική κοινωνία σε όλα τα θέματα που αφορούν μια πόλη, ένα δήμο, μια περιοχή. Αντιδήμαρχος Οικονομικών λοιπόν, απέναντί μου, για να μας μιλήσει για την πόλη της Δράμας, μια πόλη που αγαπούμε ιδιαίτερα, καθώς είναι η μικρότερη στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, με πολλές ιδιαιτερότητες. Η ασθενέστερη, θα έλεγα εγώ, όσον αφορά τουλάχιστον το οικονομικό κομμάτι της. Είναι αλήθεια ότι μέσα στους 5 νομούς της περιφέρειάς μας, της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, η Δράμα φαίνεται να έχει τις μεγαλύτερες και τις περισσότερες ανάγκες. Ανάγκες οι οποίες όμως είναι απαραίτητες και ανάγκες οι οποίες θα πρέπει οπωσδήποτε να ικανοποιηθούν το ταχύτερο δυνατό, ούτως ώστε να βγει αυτό το κομμάτι της Ελλάδος από την απομόνωση, ούτως ώστε να συνδράμουμε όλοι μαζί στην άρση της ενδοπεριφερειακής ανισότητας που υπάρχει στην περιφέρειά μας, ούτως ώστε να δώσουμε όθηση, να βάλουμε πλάτη, να σηκώσουμε το ασθενέστερο κομμάτι, αυτό το πιο αδύναμο, και να συγχρονίσει τα βήματά της, η Δράμα μας, με τις υπόλοιπες περιοχές της Ελλάδος, της περιφέρειάς μας, της Ευρώπης κτλ. Η πόλη της Δράμας, πολλές οι ομορφιές της. Δεν θα μπορούσα να πω ότι αισθάνομαι ότι προσωπικά ο κόσμος ή κάτοικοι την παραμελούν, όμως διαισθάνομαι ότι είναι ένα αποκομμένο κομμάτι. Τι κάνουμε λοιπόν γι' αυτό, για να το σταματήσουμε αυτό? Καταρχήν να πούμε όσο πιο έντονα γίνεται και όσο πιο δυνατά μπορούμε, το ότι ο Δραμηνός δεν υστερεί από κανέναν, έτσι, από κανέναν κάτοικο οποιασδήποτε άλλης περιοχής. Με βάση λοιπόν αυτό το σαν δεδομένο, θέλω να πιστεύω και είμαι πεπισμένος γι' αυτό, ότι η Δράμα τουλάχιστον στο οικονομικό επίπεδο και στην ιδιωτική πρωτοβουλία, θα έλεγα ότι είναι πρωταθλήτρια. Το θέμα είναι από τη μία το γεωγραφικό κομμάτι, ο τόπος δηλαδή όπου είναι εγκατεστημένη η Δράμα, που φαίνεται αποκομμένη έτσι όπως έχει εξελιχθεί η κατάσταση, με την Εγνατία να προσπερνά τη Δράμα, με τη Δράμα σε μία όχι τόσο επίκαιρη περιοχή όσον αφορά τις διάφορες άλλες υποδομές, βλέπε λιμάνια, αεροδρόμια κτλ. Αυτά λοιπόν δημιουργούν ένα ντιζεβαντάζ, μία στενόχωρη κατάσταση, την οποία όμως θα πρέπει να κάνουμε προσπάθειες και βήματα για να την ξεπεράσουμε. Ταυτόχρονα και συμπληρωματικά σε όλα αυτά τα σημεία είναι το γεγονός ότι η Δράμα στερεί σε δημοσιοϋπαλληλικό κόσμο, θα λέγαμε. Βλέπουμε ότι άλλες περιοχές της Ελλάδος διαθέτουν ένα πολύ έντονο φοιτητικό στοιχείο από τη στιγμή που έχουν πανεπιστήμια, ΤΕΙ κτλ. Άλλες περιοχές διαθέτουν δημόσια διοίκηση, βλέπω Κομωτινή, εκεί είναι η έδρα της περιφέρειάς μας. Άλλες περιοχές έχουν έδρα συγκεκριμένου υποκαταστήματος, θα λέγαμε, Υπουργείου, όπου υπάρχουν εκεί όλες οι υπηρεσίες όπου συσσωρεύονται, και η Δράμα απλά συμπληρώνει όσον αφορά το πελατολόγιο στην περιοχή αυτή, όσον αφορά τον κόσμο, τον πληθυσμό, και δεν έχει αυτούσια ανάπτυξη και δεν έχει αυτούσια υποδομή. Σε αυτά λοιπόν υστερεί η Δράμα. Και αυτά είναι ακριβώς τα σημεία και τα κομμάτια τα οποία θα πρέπει να προσπαθήσουμε να τα αμβλύνουμε και να ξεπεράσουμε αυτά τα disadvantages και τα handicap που υπάρχουν. Τώρα, από την άλλη, η Δράμα όμως έχει και πάρα πολλά πλεονεκτήματα και πολλά σημεία στα οποία υπερτερεί, όπως για παράδειγμα το νερό. Δεν το έχει καμία άλλη πόλη και είναι ένα σημείο στο οποίο η Δημοτική Αρχή θέλει να επικεντρώσει την ανάδειξη του νερού και μέσω του νερού και της ιστορίας, αλλά και του είναι της πόλης. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο είναι το κρασί, το οποίο επίσης θα πρέπει να προωθήσουμε, και είναι τεράστια η οικονομική συμβολή των ιδιωτών όσον αφορά το ΑΕΠ, θα λέγαμε, της Δράμας, από την παραγωγή και τη διάθεση του κρασιού. Ένα τρίτο προϊόν είναι το ξύλο και το δασικό χωριό, το οποίο ανήκει στην περιφέρεια, στα στενά χωρικά, γεωγραφικά έτσι, σημεία της Δράμας. Είναι το καράνταρε και ό,τι αυτό σημαίνει με την ξυλία. Άρα λοιπόν, να τρία προϊόντα τα οποία μπορούν να απογειώσουν την περιοχή, όμως σε αυτά θα πρέπει συμπληρωματικά να προσθέσουμε τη συγκοινωνία, η οποία θα πρέπει να αποκατασταθεί όσον αφορά τη Δράμα. Θα πρέπει επίσης να προσθέσουμε και 1, 2, 3, 10 σχολές, ούτως ώστε
να αναπτύξουμε την περιοχή μαζί με το ανθρώπινο δυναμικό, το οποίο και θα στελεχώσει τις συγκεκριμένες σχολές. Θετικά και αρνητικά. Η Δράμα, όπως αναφέρατε, υπερτερεί στα θετικά της. Και αυτό το δείχνει καθημερινά εδώ και πολλά χρόνια, κάνοντας ένα πολύ δυνατό αγώνα. Μέσα από εκδηλώσεις, μέσα από επιχειρηματικότητα, όπως αναφέρατε. Ποιο είναι το κίνητρο για να έρθει κάποιος εδώ και να επενδύσει σε αυτή την πόλη, με όλες τις δυσκολίες που υπάρχουν? Αν δούμε την ιστορία, αυτοί που επενδύσανε στην πόλη αυτή είναι οι ίδιοι οι κάτοικοί της. Άρα λοιπόν, να και ένα άλλο σημείο το οποίο υποδεικνύει ότι λείπουν οι υποδομές, οι δημόσιες υποδομές. Αυτό βέβαια δεν μπορούμε να το θεωρήσουμε θηλιά στο λαιμό της Δράμας. Βλέπουμε ότι μέσα από αυτή την μειονεκτικότητα, μέσα από, από αυτό το αρνητικό σημάδι, αναπτύσσουν οι ίδιοι οι πολίτες της Δράμας την επιχειρηματικότητα και πολύ καλά μάλιστα. Πάνε δηλαδή να συμπληρώσουν το κενό της πολιτείας. Μπορεί αυτό να γίνεται και από ένστικτο. Μπορεί και από ανάγκη. Μπορεί και από ιδιαίτερες ικανότητες που διέπουν τους κατοίκους αυτούς. Βάση περιπτώσει όμως είναι ένα στοιχείο, είναι ένα κομμάτι το οποίο το έχουν αναπτύξει ιδιαίτερα οι Δραμινοί και πιστεύω ότι και ταξίζουν, αλλά και πρέπει να το αναπτύξουν για να κρύψουν οποιοδήποτε άλλο κενό που η πολιτεία επί δεκαετίες ολόκληρες έχει επιβάλει στην περιοχή αυτή. Πολιτεία. Ένα πολύ μεγάλο θέμα, όπως το αναφέρατε. Αισθάνεστε ότι υπάρχει φραγμός και στο άμεσο μέλλον? Δηλαδή, αισθάνομαι ότι θα πρέπει να διεκδικήσουμε παραπάνω και περισσότερα πράγματα. Μπορούμε από την να το καταφέρουμε. Ναι, δεν πιστεύω ότι μειονεκτούμε σε κάτι και γι' αυτό ακριβώς το λόγο είναι και νομίζω ότι θα ήταν εφικτό το να τα καταφέρουμε. Ίσως να χρειάζεται πιο συντονισμένη προσπάθεια, ίσως να χρειάζεται πιο μελετημένη προσπάθεια. Αυτή τη στιγμή αυτό που φυσικά που υπερτερεί και κυριαρχεί είναι τα επιχειρήματα. Θα πρέπει δηλαδή κάθε αξίωση να την πλαισιώσουμε, να την πλέξουμε με τα επιχειρήματα, λογικά και σταθερά. Αυτά τα οποία θα δώσουν τελικά και τη λύση στο πρόβλημά μας. Πρόβλημα το οποίο μπορεί να λυθεί. Άνθρωποι δεκτικοί. Εσείς να βρίσκεστε μπροστά και να πρέπει να διαχειριστείτε ένα πολύ μεγάλο και σημαντικό κομμάτι του Δήμου. Ο Δήμος λοιπόν. Τι κάνει σε όλα αυτά? Υπάρχουν θετικά, αρνητικά. Σαφώς δεν μπορούμε να πούμε ότι όλα είναι ερώδυνα. Πώς βγαίνετε μπροστά, πώς υποστηρίζετε αυτά? Ο Δήμος της Δράμας και το πρώτο μέλημά του είναι να συμπληρώσει τα κενά της πολιτείας. Γι' αυτό και βλέπουμε το Δήμο να δραστηριοποιείται σε κοινωνικό επίπεδο, για παράδειγμα. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε τους αδύναμους. Δεν είναι λίγα τα χρήματα τα οποία, παρόλη την ύπαρξη του ΠΕΒΑ, τα πανούμε για το κοινωνικό παντοπολείο, για παράδειγμα. Δεν είναι λίγες οι εργατοώρες που δαπανά ο Δήμαρχος Δράμας, ο Χριστόδουλος Μουτσάκος, αλλά και όλα του τα στελέχη στην αντιμετώπιση της ανεργίας. Αυτά δεν είναι αρμοδιότητες του Δήμου. Παρ' όλα αυτά όμως και εξ ανάγκης πρέπει να ασχοληθούμε με το κομμάτι αυτό. Έτσι λοιπόν προσπαθούμε και στο μέτρο του εφικτού βοηθάμε τους συνδημότες μας, αυτοί οι οποίοι ψάχνουν για εργασία, αυτοί οι οποίοι για οποιοδήποτε λόγο, είτε παροδικά είτε πρόσχερα, βρίσκονται σε μία αδύναμη θέση, σε μία θέση η οποία τους έχει ρίξει, για παράδειγμα, στην ανεργία, τους έχει ρίξει στη φτώχεια, τους έχει ρίξει στην οικονομική ανέχεια. Εκεί λοιπόν έρχεται ο Δήμος αρρωγός και εκεί προσπαθεί και βάζει, αν και δεν είναι δική του αρμοδιότητα, ξαναλέω, δεν είναι δική του αρμοδιότητα. Η κοινωνική πολιτική, η έβρεση εργασίας δεν είναι αρμοδιότητα Δήμου. Κοιτάξτε να δείτε όμως τώρα που βρίσκεστε αντιμέτωποι με την κοινωνική πολιτική σε πολλά θέματα. Όχι μόνο στην ανεργία, όχι μόνο στους πολίτες που έχουν σοβαρά οικονομικά προβλήματα. Έρχεστε να αντιμετωπίσετε το προσφυγικό, έρχεστε να αντιμετωπίσετε θέματα τοπικού χαρακτήρα με πολύ μεγάλη και ύψιστη σημασία. Και σε όλα αυτά βάζουμε πλάτη. Και σε όλα αυτά βάζουμε πλάτη. Και παρόλα αυτά ο Δήμος της Δράμας θεωρείται και είναι ένας εύρωστος Δήμος. Εύρωστος Δήμος φυσικά με συγκεκριμένες ενέργειες και κινήσεις. Είμαστε πολύ προσεκτικοί και φιδωλοί στις δαπάνες μας. Εκεί όπου δεν πρέπει τις περιορίζουμε, εκεί όπου πρέπει τις κρατούμε σταθερές
και εκεί όπου πρέπει πραγματικά να βάλουμε πλάτη, τις ενισχύουμε. Αυτό σημαίνει συνειδητή πολιτική. Αυτό σημαίνει γνωρίζουμε καλά σε ποιο περιβάλλον δρούμε και αναπτυσσόμαστε. Αυτό σημαίνει ότι γνωρίζουμε τα θέματα καλά και εκεί όπου εντοπίζουμε αδυναμίες, εκεί βάζουμε πλάτη. Ένα από τα μεγαλύτερα ζητήματα ήταν και η αντιμετώπιση, ενώ να βρίσκεστε στους νομούς που θα μπορούσαν να πάρουν το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα στους πολίτες που έχουν ιδιαίτερη ανάγκη, ξαφνικά βρεθήκατε να μην είσαστε μέσα σε αυτό το κομμάτι. Το ελάχιστο... Και έρχεται ξαφνικά να καλύψει ένα ακόμα μεγαλύτερο κενό. Ένα κομμάτι το οποίο θα έδινε σε κάποιους συμπολίτες που μέχρι τώρα έπαιρναν αυτό το εισόδημα, ένα κενό. Και συμπληρώνονται στο ΤΕΜΠΑ ακόμα περισσότερα άτομα από αυτή την κατηγορία. Είναι αλήθεια ότι οι δικαιούχοι στο ΤΕΒΑ, ότι οι δικαιούχοι του κοινωνικού παντοπολίου, των κοινωνικών υπηρεσιών γενικότερα, αυξάνονται μέρα με τη μέρα. Αυτό μπορεί να το δει κανείς από τους αριθμούς, γιατί αυτοί λένε πάντοτε την αλήθεια. Άρα λοιπόν έχουμε περισσότερες εγγραφές μέρα με τη μέρα. Είναι επίσης αλήθεια ότι το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα πρώτο εφαρμόστηκε στη Δράμα. Και δεν είναι τυχαίο αυτό. Είναι ακριβώς η απόρρεια των αριθμών αυτών. Ακριβώς. Όταν όσο κακή και να είναι η Αθήνα, όσο και να μην κοιτάζει την περιφέρειά της, όσο και να μην έχει τη διάθεση ή την ευκαιρία να ασχοληθεί μαζί της, τα νούμερα μιλάνε από μόνα τους. Προκαλεί έτσι, λοιπόν, αυτό, έτσι. Έτσι λοιπόν το έχουν δει, το έχουν μελετήσει και από τη στιγμή που υπήρξε η ανάγκη, πρώτα εφαρμόστηκε το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα, πιλωτικά για το πρώτα απ' όλα, στο Δήμο της Δράμας. Τώρα βέβαια ετοιμάζεται ένα καινούριο σύστημα, μια καινούρια πολιτική, η οποία βέβαια στη φιλοσοφία της είναι η ίδια, προσπαθεί να προσεγγίσει και πάλι τα αδύναμα στρώματα και πολύ καλά κάνει. Η αλληλεγγύη είναι η λέξη η οποία θα πρέπει να κυριαρχεί σε κάθε συζήτηση που γίνεται. Ακόμη και σε εμάς που ασχολούμαστε με αριθμούς περισσότερο, οικονομολόγοι κτλ. Ακόμη λοιπόν και σε αυτό το πολύ σκληρό κλάδο, η λέξη αλληλεγγύη ήταν και είναι, ευτυχώς και θα είναι, μια πολύ κεντρική έννοια. Διότι είναι πολύ άσχημο όταν μια κοινωνία δεν προσέχει τα αδύναμά της σημεία, τα αδύναμά της άτομα. Και εκεί ακριβώς είναι και προτεραιότητα του Δήμου της Δράμας. Ο Χριστόδουλος ο Μαμψάκος είναι αρρωγός, είναι προστάρης, είναι συμπαραστάτης σε κάθε τέτοια ενέργεια και κίνηση που γίνεται και έτσι πραγματικά θα πρέπει να είναι. Οπότε στην ουσία το κενό που πρέπει να γεμίσετε αντί να μειώνετε, πολλαπλασιάζεται ξαφνικά. Βάζω μέσα και το κομμάτι το προσφυγικό, το οποίο και εκεί πρέπει να βοηθήσει ο Δήμος και εκεί πρέπει να σταθεί σαν κομμάτι αλληλεγγύης, ναι, και προσφοράς. Οικονομικά. Ο Δήμος της Δράμας ήταν από τους πρώτους Δήμους της Ελλάδος, ο οποίος εθελοντικά έχει δημιουργήσει και αυτόβουλα θα έλεγα, αμέσως την αναγκαία υποδομή για την υποδοχή των προσφύγων. Αυτό το έχουμε δημιουργήσει με δική μας, με μία συνεδρίαση που έχει γίνει στο Δημοτικό Συμβούλιο, παρουσία του αείμνηστου Περιφερειάρχη, του Γιώργου του Παυλίδη, όπου έχουμε συναποφασίσει ότι ακόμα και η φτωχή Δράμα, σε εισαγωγικά, έτσι, πρέπει και οφείλει να συνδράμει στην άμβληση αυτού του προβλήματος. Έτσι λοιπόν δημιουργήσαμε τις υποδομές εκείνες, οι οποίες είναι αναγκαίες και ικανές να φιλοξενήσουν αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι μην ξεχνάμε ότι είναι περαστικοί από την πατρίδα μας. Όπως περαστικοί ήταν και πάρα πολλοί συντοπίτες μας και συμπολίτες μας, οι οποίοι κάποια άλλη χρονική στιγμή αναγκάστηκαν να μεταναστεύσουν. Τότε βέβαια οι περισσότεροι για οικονομικούς λόγους. Τώρα οι συγκεκριμένοι άνθρωποι που μας έρχονται, οι περισσότεροι, τουλάχιστον όσον αφορά τους Σύριους, είναι επειδή κατατρέχονται πολιτικά και είναι ύψιστη τιμή και αγαθό και υποχρέωση της κάθε κοινωνίας να υποδεχτεί με αξιοπρέπεια και ανθρωπισμό αυτούς τους ανθρώπους και να τους βοηθήσει να βρουν το δρόμο τους. Που οι περισσότεροι έχουν χαράξει δρόμο κατά ομολογία των ίδιων προς την Βόρεια Ευρώπη. Υπάρχει ακόμη ένα κομμάτι, το κομμάτι των ανθρώπων με ιδιαίτερες δεξιότητες, όπως εγώ αναφέρω. Εκεί μπορεί να μην είναι στα νούμερα, αλλά είναι άτομα με πολύ σοβαρά οικονομικά προβλήματα και που πρέπει να τα επεξέλθουν. Δομές που βρίσκονται εδώ
και άνθρωποι τους οποίους πρέπει να παροτρύνεται να βγουν από τα σπίτια τους. Τι κάνατε εκεί? Σε πολλά επίπεδα δράσης. Σε πάρα πολλά επίπεδα. Έχουμε μια κοινωνική υπηρεσία στο Δήμο της Δράμας, η οποία πραγματικά αγωνίζεται και η οποία έχει να δείξει αποτελέσματα. Παρόλα αυτά όμως, υπάρχουν και συμπληρωματικές δράσεις πάνω σε αυτά. Όπως επί παραδείγματι, αυτό που εγκαινιάζεται τώρα αυτές τις μέρες, ένας πολυχώρος, ο οποίος απευθύνεται σε άτομα με ειδικές ανάγκες. Θα φροντίσουμε λοιπόν στο τοπικό διαμέρισμα του Ξηροποτάμου, εκεί να υποδεχτούμε παιδιά, σε εισαγωγικά, από 5 μέχρι 95 χρονών, παιδιά τα οποία περιφέρονται άσκοπα στην πλατεία, ή παιδιά τα οποία είναι κρυμμένα μέσα στα σπίτια τους. Θα κοιτάξουμε να τα προσελκύσουμε, να τα οδηγήσουμε με αργά και σταθερά βήματα σε ένα συγκεκριμένο χώρο, εκεί όπου θα υπάρχουν εξειδικευμένοι επιστήμονες, ψυχολόγοι, άνθρωποι οι οποίοι έχουν σπουδάσει το αντικείμενο με ειδική αγωγή, άνθρωποι οι οποίοι ξέρουν και γνωρίζουν πώς να φερθούν σε ένα σώμα ενδεχόμενα ταλαιπωρημένο ή μη γυμνασμένο, όπως ένας φυσιοθεραπευτής. Άνθρωποι λοιπόν ειδικοί να ασχοληθούν με αυτούς. Και αυτό έρχεται συμπληρωματικά σε όλες τις δράσεις ή σε όποια δράση ασκεί η πολιτεία πάνω σε αυτά τα άτομα ή ο Δήμος πάνω σε αυτά τα άτομα.